Ελάτε να σας δείξω ένα επενδυτικό βιαράκι υψηλής αισθητικής που πραγματικά θα σας ξετρελάνει. Πάμε! Η σαλοκουζίνα μας, πάρα πολύ όμορφη, έτσι έχει μια μπόχο διάθεση, λεπτομέρειες, πολύ ωραίες λεπτομέρειες, διακοσμημένο, 2 καναπέδες, τηλεόραση, έχει τα πάντα, διαθέτει τα πάντα παιδιά. Ο πάγκος της κουζίνας μας, με αυτό το πάσο στη μέση, πολύ ωραίο, και διαθέτει ηλεκτρική κουζίνα, πλυντήριο ρούχο και ψυγείο, έχει τα πάντα. Και πάμε να δούμε το πρώτο δωμάτιο που έχει μονό κρεβάτι, λάπα και τηλεόραση. Και από εδώ το δεύτερο δωμάτιό μας, με διπλό κρεβάτι, ντουλάπα και τηλεόραση πάλι. Και το μπάνιο μας, πολύ ωραίο παιδιά, φοβερή έτσι ιδιαίτερη διακόσμηση, με ιδιαίτερα έτσι υλικά, και η ντουζιέρα πάρα πολύ καλή, πολύ όμορφη ντουζιέρα. Και αυτό που μου αρέσει πάρα πολύ στο μπάνιο είναι ότι έχει διπλό νηπτήρα, αυτό δεν το βρίσκει συχνά. Και μπορεί να εξυπηρετήσει ταυτόχρονα 2 άτομα. Πολύ καλό αυτό. Σπίτι προσπόληση στην περιοχή της Ανάληψης, εμπορικότατη περιοχή, δίπλα ακριβώς στην Νέα Παραλία και πολύ κοντά στη στάση του μετρό. Και εγώ σας ρωτάω, θα επενδύατε σε ένα τέτοιο σπίτι? Γράψτε μου στα σχόλια από κάτω. Και αν σας ενδιαφέρει η αγγελία, μπορείτε να πατήσετε το link. Είμαι η Χρύσα από το Real Estate Papayard.